Το θρόνο ανέβηκε το 448 μετά Χριστού, μετά την Ιεροκεφάλη, άλλο εχθρό, του οποίου ο πατέρας του είχε αποκτήσει από την δεύτερη σύζυγό του, την Κλεόμενη. Ο Λεωνίδας, καθότι τρίτος γιος, δεν περίμενε ότι θα γινόταν βασιλιάς. Εδώ πέρα μπορούμε να τα δούμε. Αν όντως νομίσει το 540 μετά Χριστού, τότε το 510 μετά Χριστού πρέπει να ήταν στην Θεία Γάμμα. Είτε παντρεύτηκε μια γυναίκα με το όνομα της οποίας ευνηδίασε, οπότε χώρισε αργότερα και έμεινε ανήπαντρος μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 490, όταν παντρεύτηκε την Γεωργό. Η Θερμοπύλη. Ο Λεωνίδας ανέβαλε την ηγεσία της κοινότητας του ελληνικού στρατού και τα με τη Σικίλια να ταχθεί σε ενωμένους και να ξεχάσουν τις διαφορές τους. Η στρατιωτική διαδικασία έγινε εμφανή σε Θερμοπύλη με τον τρόπο που παρέταξε τα κοινοτικά μετασύστα, την οποία ενάλλασε στο πεδίο της μάχης. Ο βασιλιάς Λεωνίδας έπεσε μονόμαχος κατά τον Περπών στο σημείο των Θερμοπυλών και έγινε σύμβολο πατριωτικής αυτοαισθησίας. Μπροστά στις πολυόρθιες δυνάμεις των Περπών, ο Λεωνίδας με 300 σπαρτιάς και 300 εχθρούς νίκησε και στους Πέρσες. Κάπου εδώ τελειώνει το παραστάσιο μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Γιάννη και τον κύριο Γιάννη.